Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο VG Drive. Μετά από πολύ καιρό ξανά εδώ στο κανάλι. Είχαμε χαθεί για την ακρίβεια γιατί είχαμε λίγο το σπίτι που νοικιάσαμε. Λίγο το άγχος το πώς θα γίνει, τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει. Και όλα αυτά. Και έτσι το είχα παρατήσει λίγο και δεν είχαμε και κάποιες ιδέες. Αλλά τώρα βρήκαμε ιδέα. Και τι ιδέα? Να σας δείξουμε το νέο μας σπίτι. Που λογικά στα επόμενα βίντεο θα με βλέπετε σε αυτό εδώ το σπίτι και όχι στη Θεσσαλονίκη, γιατί σε λίγες μέρες θα μετακομίσω γενικώς εδώ. Πάμε να δείξουμε λίγο το χώρο. Γεια σας. Για πάμε. Και εδώ είναι η αυλή μας. Και το μπαλκονάκι. Να ξέρω, θέλω να φτιάξουμε. Θα γίνει, έχουμε τα μαστόρια εδώ. Και εδώ είναι ο μπιντές, τουαλέτα. Όσο σας έδειξε το χώρο, ξανά εδώ στο καναπέ. Να είναι καλά και ο τρίποδας που βοηθάει και στην περίπτωση τώρα. Και φυσικά βλέπετε εδώ πέρα ένα χέρι, εδώ να το. Είπα να φιλοξενήσω και ένα φιλαράκι μου, τον Χρήστο. Το είχαμε δει και στο προηγούμενο κανάλι που έχουμε τον Νέστορα, αλλά είπα να ευχαριστεί και σε αυτό. Παρακαλώ, εμφανίσου. Την καλημέρα μου σε όλο τον κόσμο, να είστε καλά, να περνάτε καλά, την αγάπη μας. Και πες λίγο, Τι να πω. πώς σου φάνηκε το σπίτι που το είδες έτσι? Έρχεται πιο εδώ, γιατί βλέπει, φαίνεται ο κόσμος η μισή μούρη σου. Πώς φαίνεται το σπίτι? Το σπίτι είναι πάρα πολύ ωραίο, θέλει κάποια δουλειά ακόμη, έτσι κάποιες λεπτομέρειες και θα είναι τέλειο. Όλα αυτά θα γίνουν σιγά σιγά. Εννοείται. Δεν μπορείς να τα κάνεις όλα μαζί. Εννοείται αυτό, δεν το συζητώ. Χρήστος. Μαζί δουλεύουμε προς το παρόν ακόμα, για λίγο καιρό όμως. Τον ανέχομαι είναι η αλήθεια. Κι εγώ αυτό να. Αλλά δεν πειράζει, καλό παιδάκι, μην το λέτε έτσι. Καλό παιδάκι είπα. Όντως, παιδάκι. Ναι, είναι λίγο ψώνιο. Νομίζω ακόμα είναι παιδάκι, αλλά στην ουσία είναι μεγάλο παιδί. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Έτσι είναι η ζωή. Άμα το θέλετε και σε άλλα βίντεο, γράψτε το από κάτω. Ή κάντε πολλά like, και δεν το καταλάβω. Άμα κάνετε λίγα like, σημαίνει ότι δεν τον θέλετε. Εγώ μέσα σας τον ξαναφέρω. Πίστεψέ με. Μπορείς να παραγγείλεις το καφέ σου, κύριε. Αυτός ήτανε, με ένας και μοναδικός φυσικά, στο είδος του. Εντάξει. Πάντως, μπορώ να πω ότι σαν εμπειρία είναι ωραία. Τα πάντα έχουμε κοντά μας. Αυτοκίνητο δεν χρειάζεται να μετακινείς, γιατί και καφετέρια κοντά, και σούπερ μάρκετ κοντά, και όλα κοντά μας είναι. Μπορείτε να τα πούμε λιγάκι, έχουμε τη φυσική μας ανάγκη. Και μετά από αυτό ξαναεμφανιστήκαμε. Άνθρωποι είμαστε, το μαλλί πετάει. Συγγνώμη παιδιά, αυτό κάντε ότι δεν το είδατε ποτέ σας. Και καφέ παρέα. Δεν γίνεται πρωί χωρίς καφέ. Η αλήθεια είναι ότι λίγο ακόμα μπορούσαμε να κοιμηθούμε. Αλλά έχουμε και τους εργολάβους έξω που φτιάχνουν την αυλή του σπιτιού. Η αλήθεια είναι ότι σαν σπίτι είναι δροσερό, κάπως. Δεν είναι σαν τα άλλα σπίτια που μπαίνεις μέσα και εδώ τα σφεύγει έτσι. Η αλήθεια αυτή. Ναι.
Εντάξει, είναι ωραία. Και σαν αίσθηση να μένεις σε δικό σπίτι είναι ακόμα πιο ωραία. Μπορώ να πω, καμιά σχέση να μένεις με γονείς. Εντάξει. Ακόμα προσπαθώ να το συνειδητοποιήσω ότι έχω νοικιάσει σπίτι. Η αλήθεια είναι. Εγώ προσπαθώ να κλιματιστώ, πώς το λένε. Το ίδιο είναι. Εντάξει, εγώ το δηλώνω στη δικιά μου γλώσσα. Και μπορώ να πω ότι το βίντεο φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του. Σας έδειξα το σπίτι. Είμαι με κάποια πραγματάκια. Είδατε και το φιλαράκι μου που σήμερα μας αποχαιρετάει, φεύγει. Προσπάθησα να το πείσω να κάτσει άλλη μια μέρα, δεν θέλει. Γιατί δεν μας θέλει φυσικά. Όχι. Μας μουτζώνει κιόλας, καταλάβατε. Δηλαδή φίλος σου πετύχει, φίλος να σε μουτζώνει, Θα έχει τους λόγους του. Με απογοητεύει για άλλη μια φορά. Με στεναχώρησε. Γιατί κατά βάθος πέρασε πολύ ωραία, εγώ πιστεύω. Άλλο που δεν θέλει να το παραδεχτεί. Εγώ δεν πειραματίζομαι με τη δίκη, συγγνώμη παιδιά, αλλά ίσως και να χαλάσει αυτή η συγκεκριμένη δίκη δεν με ενδιαφέρει. Απλά να ξέρετε, να προσέχετε και έξω και ειδικά τις παρέες σας. Γιατί εκεί φαίνεται ότι είναι καλές παρέες, τελικά φαίνεται ότι είναι ακριβώς το αντίθετο. Το βίντεο τελείωσε, πρέπει να κάνετε κάποια βασικά πραγματάκια. Να σπάσετε το like, να κάνετε ένα σχόλιο από κάτω, να μας πείτε τις εντυπώσεις σας κι εσείς, πώς σας φάνηκε αυτό το μικρό κομμάτι που σας έδειξα και φυσικά να κάνετε μια εγγραφή για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Για να σας έρχονται ειδοποιήσεις πρέπει να πατήσετε και το καμπανάκι, για να σας έρχονται μπροστά στις οθόνες σας. Τώρα θυμήθηκε και δεν μπορεί να περιμένει να ολοκληρώσω το intro. Και όπως είπα, εγγραφή και καμπανάκι για να σας έρχονται νέες ειδοποιήσεις ότι το VG Drive ανέβασε ένα νέο βίντεο. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.